Γεια σας παιδιά, σήμερα θα ήθελα να συζητήσουμε και να κάνουμε ένα βίντεο σχολιασμού. Να κάνουμε ένα βίντεο σχολιασμού πάλι για τον Άλεξ τον Προβιά. Λοιπόν, επειδή όπως είπα πάμε στο ίδιο τμήμα μαζί, ίδιο σχολείο. Λοιπόν, και είδε και το βιντεάκι μου σχολίασε. Και φίλε, δεν έχει δικαίωμα να μιλάς για μοντάζ και για κάμερα, οκ. Γιατί και εσύ δεν έχεις και top κάμερα, οκ. Και επειδή τσακωθήκαμε και με έναν φίλο, μου για το τίποτα, δεν για το τίποτα. Και παιδιά, τι να πω, εντάξει. Έχει ξεφύγει πλέον το παιδί, είναι. Δεν θα τον βρίσω πάρα πολύ, θα πω ότι είναι μόνο χαζός. Και εντάξει, με ό,τι μπορεί ο καθένας, οκ. Εγώ έχω τώρα αυτή την κάμερα. Εγώ θέλω και εγώ μια καλύτερη κάμερα. Καλύτερο μοντάζ θέλω και εγώ να είναι πιο ωραία τα βιντεάκια μου. Τι να κάνω, έτσι μπορώ. Και δεν έχεις, όπως είπα, κανένα δικαίωμα να λες ότι εσύ έχεις, ας πούμε, κάνω το 10% και ο άλλος έχει το 60%, ξέρω εγώ. Δεν έχεις καθόλου δικαίωμα. Και είσαι χαζός, φίλε. Και έχεις πρόβλημα. Συγγνώμη, αλλά έχεις πρόβλημα. Μεγάλο κιόλας. Βασίλης Σούτρας, ακραία οργισμένος, κάντε εγγραφή, κάντε like και. Fuck you, Alex.